Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε ένα πολύ λαχταριστό φαγητό. Ξέρω ότι το αγαπάτε, με αυτόν τον τρόπο όμως σήμερα θα το αγαπήσετε ακόμα περισσότερο. Κοτόπουλο με χιλοπίτες σε μία μόνο κατσαρόλα. Δεν λερώνουμε πολλά σκεύη, απολαμβάνουμε ένα τέλειο σπιτικό φαγάκι. Λοιπόν, φύγαμε. Σε κατσαρόλα ζεσταίνουμε ελαιόλαδο σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Προσθέτουμε τα μπουτια κοτόπουλο. Τα σοτάρουμε στο ελαιόλαδο μέχρι να ροδίσουν και από τις δύο πλευρές. Όταν μαγειρευτούν καλά, τα αφαιρούμε από την κατσαρόλα. Τα μεταφέρουμε σε πιάτο και τα αφήνουμε για λίγο στην άκρη. Ρίχνουμε πλέον ελαιόλαδο στην κατσαρόλα. Σοτάρουμε στη συνέχεια ψιλοκομμένα κρεμμύδια, σκόρδο και πράσο. Το πράσο βγάζει μια υπέροχη γλύκα και θα εμπλουτίσει τη γεύση της σάλτσας μας. Σοτάρουμε τα λαχανικά μέχρι να γυαλίσουν. Προσθέτουμε πελτέ ντομάτας και τον τρίβουμε στον πάτο της κατσαρόλας για να απελευθερώσει τα αρώματά του. Βρείτε αναλυτικά τη συνταγή και τις δοσολογίες των υλικών στο mamapinao.gr. Επαναφέρουμε το κοτόπουλο στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε ένα-ένα τα μπουτια στο σκεύος. Ανακατεύουμε για να λαδωθούν και να απορροφήσουν τη γεύση των λαχανικών. Σβήνουμε με λευκό κρασί. Ανακατεύουμε μέχρι να απορροφηθεί πλήρως το αλκοόλ. Στη συνέχεια προσθέτουμε ντομάτα κονκασέ. Ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε ένα ξυλάκι κανέλα που θα αρωματίσει τη σάλτσα. Τώρα ρίχνουμε σιγά σιγά τον ζεστό ζωμό λαχανικών, τόσο ώστε να καλύψει το φαγητό καλά. Αλλά το πιπερώνουμε τη σάλτσα και ανακατεύουμε. Καλύπτουμε την κατσαρόλα με καπάκι και αφήνουμε να μαγειρευτεί το φαγητό και να δέσει η σάλτσα. Μεταφέρουμε το κοτόπουλο σε ξεχωριστό πιάτο και το αφήνουμε στην άκρη. Ρίχνουμε τις χιλοπίτες στην κατσαρόλα με τη σάλτσα. Προσθέτουμε επιπλέον ζεστό νερό για να μην διακοπεί ο βρασμός. Ανακατεύουμε και αφήνουμε τις χιλοπίτες να βράσουν και να μαλακώσουν για λίγα λεπτά. Επαναφέρουμε το κοτόπουλο στην κατσαρόλα. Φίλες και φίλοι μου, είδατε πόσο εύκολο είναι να φτιάξετε θεϊκό πεντανόστιμο φαγητό σε μία κατσαρόλα, δεν λερώσαμε κανένα άλλο σκεύος. Τέλειο, ζουμερό φαγητό, πεντανόστιμο για τις κρύες μέρες του χειμώνα και το καλοκαίρι όμως είναι λουκούμι. Βάλτε ένα κόκορα, βάλτε ένα κοτόπουλο μέσα, απολαύστε αυτό το φοβερό φαγητό με την οικογένειά σας ή και μόνο σας. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Από εμένα πολλά φιλιά. Γεια σας!